Ένα δίμηνο φωτιά στην ακρίβεια ξεκινάει σήμερα, καθώς το ράλι στις τιμές του ηλεκτρικού ρεύματος χτυπάει κόκκινο σε όλη την Ευρώπη. Σύμφωνα με το Ευρωπαϊκό Χρηματιστήριο Ενέργεια, στην Ελλάδα τον Ιανουάριο το ρεύμα θα κοστίζει 240 ευρώ ανά μεγαβατόρα και το Φεβρουάριο 287. Στη Γαλλία 272 και 445, στην Αγγλία 233 και 310, ενώ στην Ισπανία 236 και 246. Το σπίτι λίγο αυξημένο, στη δουλειά όμως υπερβολικά. Ένα μέσο νοικοκυριό με κατανάλωση 375 κιλοβατόρες το μήνα πλήρωσε τον Ιούνιο 73,64 ευρώ με μηδενική κρατική επιδότηση και για το Δεκέμβριο θα πληρώσει 89,95 ευρώ με επιδότηση 49,5 ευρώ. Τον Ιανουάριο του 2022 θα επιδοτηθούν μόνο οι κύριες κατοικίες και όχι οι δευτερεύουσες και τα εξοχικά. Ανοιχτόμενοι το ενδεχόμενο για κάποια εισοδηματικά κριτήρια. Θα επιδοτηθούν δηλαδή σχεδόν όλοι οι καταναλωτές, αλλά όχι όλα τα ακίνητα. Αντίθετα, θα επεκταθεί η επιδότηση των επιχειρήσεων, καλύπτοντας και τη βιομηχανία που λειτουργεί με υψηλή τάση. Τα ευάλωτα νοικοκυριά που τους κόβεται το ρεύμα θα επιδοτούνται για την επανασύνδεση. Οφειλές μέχρι 6.000 ευρώ θα επιδοτούνται 100%. Ο στόχος είναι για ένα μέσο νοικοκυριό μέχρι 300 κιλοβατόρες το μήνα να απορροφήσουμε το μεγαλύτερο ποσοστό της αύξησης. Αυτό έχουμε κάνει μέχρι τώρα και θα το κάνουμε. Αυτή η αύξηση θα ήταν 2 και 3 φορές το κόστος του ρεύματος, να απορροφήσουμε το 80%. Η έκπτωση 40% στο φυσικό αέριο που ισχύει για το Δεκέμβριο θα περάσει και στο πρώτο τρίμηνο του 2022. Τα τελευταία 24 ώρα η κατακόρυφη πτώση των τιμών του φυσικού αερίου για να ελπίδες για διόρθωση στο ράλι της ενεργειακής κρίσης.